Και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού Αναστάσης. Λοιπόν, σήμερα σκέφτηκα να κάνουμε κάτι διαφορετικό για να μην χάνω και πολύ χρόνο. Και σκέφτηκα να παίζω εγώ κομμάτια στο πιάνο και να τα τραγουδώ παράλληλα. Αν σας αρέσει αυτή η ιδέα, κάντε like στο βίντεο μου και subscribe όσοι δεν έχουν κάνει. Λοιπόν, τώρα δεν χάνουμε ξανά κι άλλο χρόνο. Πάμε λίγο να παίξουμε το It's Halloween, το οποίο είναι και εύκολο. Μιας και που πέρασε, αλλά ήταν εδώ στα κοντινά. Ωραία, δεν χάνουμε όλο χρόνο. Πάμε. Goblins running down the street, they will get much to eat. Eat the nights from trick or treat, it's Halloween. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Όταν σας λέω ότι είναι μικρό, είναι και εύκολο και μικρό. Αν σας άρεσε, γενικά σας αρέσουν τα βίντεο μου, να κάνετε subscribe και like σε όλα μου τα βίντεο και να μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο. Γεια σας, παιδιά!